Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πως οι γιατροί μπορούν να καταλάβουν ότι η καρδιά σας έχει πρόβλημα? Μερικές φορές πριν ακόμη το συνειδητοποιήσετε εσείς οι ίδιοι, η καρδιακή ανεπάρκεια συχνά εμφανίζεται με διακριτικά προειδοποιητικά σημάδια, τα οποία οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται μέχρι να γίνει σοβαρή η κατάσταση. Αλλά η αλήθεια είναι εμπειρική. Οι γιατροί μπορούν να εντοπίσουν αυτά τα κρυφά σημάδια πολύ πριν η κατάσταση γίνει κρίσιμη. Αν είστε 60, 70 ή 80 ετών και θέλετε να προστατεύσετε την υγεία σας, το να γνωρίζετε τι να προσέχετε μπορεί να κάνει τη διαφορά. Σε αυτό το βίντεο, αποκαλύπτουμε τα 6 κρυφά σημάδια που παρακολουθούν οι γιατροί και που μπορεί να υποδηλώνουν ότι η καρδιά σας αρχίζει να παρουσιάζει προβλήματα. Δεν πρόκειται μόνο για τα προφανή συμπτώματα που βλέπετε στη τηλεόραση, όπως έντονος πόνος στο στήθος ή ξαφνική κατάρρευση, αλλά για διακριτικές καθημερινές αλλαγές που μπορεί να φαίνονται αυλαβείς στην αρχή. Μαθαίνοντας να αναγνωρίζετε αυτά τα σημάδια, μπορείτε να βοηθήσετε τον εαυτό σας ή ένα αγαπημένο σας πρόσωπο να ζητήσει βοήθεια νωρίτερα, να εντοπίσει έγκαιρα καρδιακά προβλήματα και να απολαύσει μια μακρύτερη, πιο ενεργή ζωή. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί αυτές οι γνώσεις μπορεί να είναι το κλειδί για την προστασία της καρδιάς και του μέλλοντός σας. Είτε παρακολουθείτε ήδη στενά την υγεία σας, είτε απλά θέλετε να αισθάνεστε πιο σίγουροι για τα επόμενα χρόνια, αυτά τα 6 σημάδια είναι τα προειδοποιητικά φώτα που κάθε ηλικιωμένος πρέπει να γνωρίζει. Ας ξεκινήσουμε. Σημάδι πρώτο. Απροσδόκητο πρίξιμο στα πόδια και τους αστραγάλους. Ένα από τα πρώτα πράγματα που υποδηλώνουν σε έναν γιατρό πιθανά καρδιακά προβλήματα είναι το πρίξιμο στα πόδια, τους αστραγάλους ή τα κάτω άκρα. Αυτό μπορεί να μην ακούγεται δραματικό, αλλά είναι ένα από τα πρώτα και πιο ενδεικτικά σημάδια ότι η καρδιά σας δεν αντλεί αίμα με την απαιτούμενη δύναμη. Το υγρό συσσωρεύεται επειδή η καρδιά δυσκολεύεται να διατηρήσει την αποτελεσματική κυκλοφορία του αίματος, με αποτέλεσμα να συσσωρεύεται στους ιστούς που βρίσκονται πιο μακριά από το στήθος, συνήθως στο κάτω μέρος του σώματος. Αν παρατηρήσετε ότι οι κάλτσες σας αφήνουν βαθύτερα σημάδια από το συνηθισμένο, τα παπούτσια σας είναι σφιχτά ή νιώθετε βαρύτητα στα πόδια σας, όλα αυτά είναι λόγοι για να δώσετε προσοχή. Για πολλούς ανθρώπους, αυτό το πρίξιμο εμφανίζεται τόσο σταδιακά που είναι εύκολο να το αποδώσουν στο ότι στέκονται όρθιοι για πολλή ώρα ή σε ένα αλμυρό γεύμα. Ο φίλος μου ο Χάρολντ, που είναι 78 ετών και ζει στην Ινδιάνα, το παρατήρησε για πρώτη φορά όταν άρχισε να έχει πρόβλημα να φορέσει το αγαπημένο του ζευγάρι παντόφλες. Αρχικά σκέφτηκε ότι ήταν απλώς ένα σημάδι γύρανσης ή ότι είχε πάρει μερικά κιλά, αλλά όταν το πρίξιμο επιδεινώθηκε και ένιωθε πιο κουρασμένος από το συνηθισμένο, ο γιατρός του το αναγνώρισε ως ένα πρώιμο προειδοποιητικό σημάδι καρδιακής ανεπάρκειας. Ο Χάρολντ εξεπλάγει που δεν πονούσε και δεν τον εμπόδιζε να κινείται, αλλά αυτό το πρίξιμο ήταν η σιωπηλή έκκληση του σώματός του για βοήθεια. Οι γιατροί γνωρίζουν ότι το επίμονο πρίξιμο, ειδικά όταν συνδυάζεται με άλλα συμπτώματα, μπορεί να είναι ένα σημάδι ότι η αντλητική δύναμη της καρδιάς μειώνεται. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο γιατρός σας θα ελέγχει συχνά τους αστραγάλους και τα πόδια σας σε κάθε ραντεβού. Ενώ πολλά πράγματα μπορούν να προκαλέσουν πρίξιμο, το πρίξιμο που συνδέεται με την καρδιακή ανεπάρκεια συνήθως παραμένει, επιδεινώνεται καθώς περνά η μέρα και δεν εξαφανίζεται κατά τη διάρκεια της νύχτας. Δεν είναι μόνο θέμα εμφάνισης. Το πρίξιμο μπορεί να προκαλέσει δυσφορία, βαρύτητα και ακόμη και δυσκολία στο περπάτημα, αν δεν αντιμετωπιστεί. Το πιο σημαντικό είναι ότι αποτελεί τον τρόπο με τον οποίο το σώμα σας στέλνει σήμα κινδύνου πριν η κατάσταση γίνει επικίνδυνη. Η έγκαιρη διάγνωση σημαίνει ότι υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, να προσαρμοστούν τα φάρμακα και να προληφθεί περαιτέρω βλάβη στην καρδιά σας. Αν παρατηρήσετε πρίξιμο στα πόδια ή τα πέλματα σας που είναι καινούριο, επίμονο ή ανεξήγητο, μην το αγνοήσετε. Ενημερώστε αμέσως τον γιατρό σας. Αυτό μπορεί να είναι το πρώτο σας στοιχείο ότι η καρδιά σας χρειάζεται επιπλέον φροντίδα και προσοχή, ένα μήνυμα που δεν πρέπει να αγνοήσετε. Δεύτερο σημάδι, ξαφνική αύξηση βάρους σε λίγες ημέρες. Ένα άλλο προειδοποιητικό σημάδι που αναζητούν οι γιατροί είναι η αισθητή αύξηση βάρους σε λίγες μόνο ημέρες, συχνά 1,5 κιλό ή περισσότερο μέσα σε μια εβδομάδα. Αυτού του είδους η αύξηση βάρους δεν οφείλεται στην υπερβολική κατανάλωση γλυκών ή στο να παραλείπετε τον καθημερινό σας περίπατο. Αντίθετα, είναι ένα σημάδι ότι το σώμα σας συγκρατεί υγρά, κάτι που συμβαίνει όταν η καρδιά σας δεν μπορεί πλέον να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις. Τα επιπλέον υγρά εισχωρούν στους ιστούς σας και ακόμη και στα όργανα σας, κάνοντας τα νούμερα στη ζυγαριά να ανεβαίνουν γρήγορα και χωρίς σαφή εξήγηση. Ας μοιραστώ την ιστορία της φίλης μου Ρουθ, που είναι 80 ετών και ζει στο Οχάιο. Η Ρουθ ήταν πάντα περήφανη για το ότι διατηρούσε σταθερό βάρος. Ζυγιζόταν κάθε πρωί για να παρακολουθεί την κατάστασή της. Μια εβδομάδα ξαφνιάστηκε όταν είδε ότι το βάρος της είχε αυξηθεί κατά 5 λίβρες, παρόλο που τα ρούχα της τις έκαναν ακόμα και δεν είχε αλλάξει τις διατροφικές της συνήθειες. Αρχικά σκέφτηκε ότι η ζυγαριά της ήταν χαλασμένη, αλλά ο γιατρός της εξήγησε ότι αυτή η ξαφνική αύξηση ήταν ένδειξη ότι η καρδιά της δεν μετακινούσε τα υγρά όπως θα έπρεπε. Οι γιατροί συχνά ζητούν από άτομα με καρδιακά προβλήματα να κρατούν καθημερινό ημερολόγιο του βάρους τους, επειδή αυτές οι γρήγορες αλλαγές μπορούν να αποτελέσουν ένα κρίσιμο προειδοποιητικό σημάδι. Δεν είναι πάντα προφανές. Μερικές φορές δεν υπάρχουν άλλα συμπτώματα και μπορεί να αισθάνεστε καλά,
αλλά η ζυγαριά σας μπορεί να σας δείξει την αλήθεια, ακόμα και όταν το σώμα σας αισθάνεται φυσιολογικό. Η ξαφνική αύξηση βάρους λόγω υπερφόρτωσης υγρών είναι ένα κλασικό κρυφό σημάδι καρδιακής ανεπάρκειας. Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Η έγκαιρη ανίχνευση της συσσόρευσης υγρών επιτρέπει στο γιατρό σας να προσαρμόσει τα φάρμακα, να τροποποιήσει τη διατροφή σας και να σας βοηθήσει να αποφύγετε μια επίσκεψη στο νοσοκομείο. Παραβίασή του μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρά προβλήματα, όπως δυσκολία στην αναπνοή ή σοβαρό πρίξιμο. Τα καλά νέα είναι ότι, με τακτική παρακολούθηση, μπορείτε να είστε η πρώτη γραμμή άμυνας για την καρδιά σας. Αν δείτε το βάρος σας να αυξάνεται κατά μερικά κιλά σε σύντομο χρονικό διάστημα και δεν μπορείτε να το εξηγήσετε με αλλαγές στη διατροφή ή την άσκηση, ενημερώστε αμέσως τον γιατρό σας. Μην το αποδίδετε απλώς στη γύρανση, στην κατακράτηση υγρών από ένα αλμυρό γεύμα. Η απλή συνήθεια να ελέγχετε το βάρος σας μπορεί να σας σώσει τη ζωή. Αν εξακολουθείτε να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και θεωρείτε αυτές τις πληροφορίες πολύτιμες, παρακαλώ σχολιάστε με τον αριθμό 2 παρακάτω για να μου πείτε ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, σας συνιστώ να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε το κουδούνι για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σας ενημερώνουμε και να σας εμπνέουμε. Τώρα ας προχωρήσουμε. Σημάδι τρίτο. Επιδείνωση της δύσπνοιας, ειδικά τη νύχτα. Η δύσπνοια είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι αναμένουν να νιώσουν μετά από μια μακρά βόλτα ή μια μέρα που πέρασαν κάνοντας κυπουρική. Αλλά όταν η καρδιά σας δυσκολεύεται, αυτό το σύμπτωμα εμφανίζεται συχνά με εκπληκτικούς τρόπους. Ένα από τα βασικά στοιχεία που παρακολουθούν οι γιατροί είναι η δύσπνοια που επιδεινώνεται όταν ξαπλώνετε ή προσπαθείτε να κοιμηθείτε. Αυτό δεν είναι απλώς ένα σημάδι γύρανσης ή κακής φυσικής κατάστασης. Είναι ο τρόπος της καρδιάς σας να σας πει ότι δεν μπορεί να αντεπεξέλθει, ειδικά όταν είστε σε κατάσταση ηρεμίας. Ας σας μιλήσω για το φίλο μου, τον Γόλταρ, που είναι 76 ετών και ζει στη Βιρτζίνια. Ο Γόλταρ δεν είχε ποτέ αναπνευστικά προβλήματα όταν ήταν νεότερος, αλλά τελευταία βρήκε τον εαυτό του να στηρίζει περισσότερα μαξιλάρια τη νύχτα, επειδή ένιωθε να πνίγεται όταν ξάπλωνε. Ακόμα και ξυπνούσε με λαχάνιασμα, αναγκασμένος να καθίσει για να πάρει ανάσα. Ο Γόλταρ αρχικά το απέδωσε σε αλλεργίες ή σε ανοιχτό παράθυρο, αλλά ο γιατρός το αναγνώρισε αυτό το κλασικό σύμπτωμα ως προειδοποιητικό σημάδι ότι η καρδιά του δεν αντλούσε αίμα και υγρά τόσο αποτελεσματικά όσο παλιά. Αυτός ο τύπος δύσπνοιας, ψυχρή ορθοπενία, σύμφωνα με τους γιατρούς, συχνά προκαλείται από τη συσσόρευση υγρών στους πνεύμονες. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, η βαρύτητα κρατά μέρος αυτού του υγρού μακριά, αλλά όταν ξαπλώνεται, αυτό ανακατανέμεται και δυσκολεύει την αναπνοή. Μερικοί άνθρωποι παρατηρούν ότι πρέπει να κοιμούνται σε μια καρέκλα ή με πολλά μαξιλάρια για να περάσουν τη νύχτα. Άλλοι μπορεί να παρατηρήσουν ότι λαχανιάζουν μετά από μια μικρή προσπάθεια, όπως το να περπατήσουν στο δωμάτιο ή να ντυθούν το πρωί. Οι γιατροί λαμβάνουν αυτό το σημάδι πολύ σοβαρά, ειδικά όταν είναι μια νέα αλλαγή ή επιδεινώνεται με την πάροδο του χρόνου. Συχνά είναι ένα από τα πρώτα πράγματα που οδηγούν σε καρδιακή αξιολόγηση. Αν παρατηρήσετε ότι χρειάζεστε επιπλέον μαξιλάρια, ξυπνάτε με δύσπνοια ή αισθάνεστε δύσπνοια από δραστηριότητες που δεν σας ενοχλούσαν στο παρελθόν, είναι καιρός να ακούσετε το σώμα σας. Παραβίαση αυτού του συμπτώματος μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνη συσσόρευση υγρού στους πνεύμονες, χαμηλά επίπεδα οξυγόνου και μεγαλύτερο κίνδυνο νοσηλείας. Από την άλλη πλευρά, η έγκαιρη αντιμετώπιση του δίνει στο γιατρό σας την ευκαιρία να προσαρμόσει τα φάρμακα, να συστήσει αλλαγές στον τρόπο ζωής ή να διερευνήσει περαιτέρω. Η καρδιά και οι πνεύμονες σας είναι συνεργάτες. Όταν ο ένας δυσκολεύεται, ο άλλος αισθάνεται την πίεση. Να θυμάστε ότι η δύσπνοια που δεν είναι ανάλογη με τη δραστηριότητά σας, ειδικά αν σας ξυπνάει τη νύχτα ή σας αναγκάζει να αλλάξετε τον τρόπο που κοιμάστε, δεν είναι φυσιολογική. Είναι ο τρόπος της καρδιάς σας να ζητάει βοήθεια. Όσο νωρίτερα δώσετε προσοχή σε αυτό το σήμα, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχετε να συνεχίσετε να ζείτε τη ζωή σας όπως θέλετε. Σημάδι τέταρτο. Ξαφνική κόπωση και αδυναμία στις καθημερινές δραστηριότητες. Ένα άλλο σημάδι που μπορεί να υποδείξει στους γιατρούς καρδιακή ανεπάρκεια είναι μια ξαφνική, επίμονη κόπωση που δεν υποχωρεί με έναν καλό ύπνο. Μπορεί να διαπιστώσετε ότι σας τελειώνει η ενέργεια, ενώ κάνετε πράγματα που παλιά τα χειριζόσασταν με ευκολία. Απλές δουλειές όπως το δίπλωμα των ρούχων, το περπάτημα μέχρι το γραμματοκιβώτιο ή το μαγείρεμα του δείπνου σας αφήνουν εξαντλημένους. Δεν είναι απλώς κούραση από το να μένετε ξύπνοι μέχρι αργά ή από μια κουραστική εβδομάδα. Είναι μια βαθιά, αμετάβλητη εξάντληση που μερικές φορές παραμένει ακόμα και μετά τη ξεκούραση. Θα σας διηγηθώ την ιστορία της φίλης μου, της Μπέβερλι, που είναι 82 ετών και ζει στη Φλόριντα. Η Μπέβερλι ήταν πάντα περήφανη για το ενεργό σπίτι της και της άρεσε να περνάει χρόνο στον κήπο της. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, παρατήρησε ότι δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Το πότισμα των λουλουδιών της έμοιαζε με μαραθώνιο και το στρώσιμο του κρεβατιού της την άφηνε χωρίς ανάσα και τρεμάμενη. Η οικογένεια της πίστευε ότι απλώς περνούσε μερικές δύσκολες μέρες, αλλά όταν μίλησε στο γιατρό της για αυτή τη νέα κόπωση, της έκαναν εξετάσεις που αποκάλυψαν ότι η καρδιά της δεν παρέχει αρκετό οξυγόνο και θρεπτικά συστατικά στους μυς και τα όργανα της.
Οι γιατροί γνωρίζουν ότι όταν η καρδιά αρχίζει να εξασθενεί, λιγότερο οξυγονωμένο αίμα φτάνει στο υπόλοιπο σώμα. Το αποτέλεσμα είναι μια κούραση που δεν μπορεί να διορθώσει ο ύπνος και που συχνά επιδεινώνεται αν προσπαθήσετε να τη ξεπεράσετε. Δεν έχει να κάνει με το γύρας ή την απώλεια κινήτρου. Έχει να κάνει με την καρδιά σας που αγωνίζεται να κάνει τη δουλειά της, αφήνοντας το σώμα σας να στερείται της ενέργειας που χρειάζεται για να λειτουργήσει. Η κόπωση από την καρδιακή ανεπάρκεια συχνά συνοδεύεται από άλλα συμπτώματα: δύσπνοια, δυσκολία συγκέντρωσης ή αίσθημα ζάλης όταν σηκώνεστε όρθιοι. Αυτό που τη ξεχωρίζει είναι ο τρόπος με τον οποίο διακόπτει την καθημερινή σας ζωή, κάνοντας τις συνηθισμένες ρουτίνες να μοιάζουν με ανυπέρβλητα εμπόδια. Η Μπέβερλι το περιέγραψε σαν να μην μπορούσε να επαναφορτήσει την μπαταρία της, ανεξάρτητα από το πόσο πολύ ξεκουραζόταν. Αν παρατηρήσετε ξαφνική ή συνεχή έλλειψη ενέργειας, ειδικά όταν συνοδεύεται από άλλες αλλαγές όπως πρίξιμο ή δύσπνοια, είναι σημαντικό να το αναφέρετε στο γιατρό σας. Η έγκαιρη αναγνώριση επιτρέπει ταχύτερη θεραπεία, καλύτερα αποτελέσματα και την ευκαιρία να συνεχίσετε να κάνετε τα πράγματα που αγαπάτε για όσο το δυνατόν περισσότερο. Η κόπωση είναι ο τρόπος του σώματός σας να ζητήσει βοήθεια. Μην αγνοήσετε το κάλεσμά του. Αν εξακολουθείτε να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και θεωρείτε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, παρακαλώ σχολιάστε με τον αριθμό 4 παρακάτω για να μου πείτε ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, σας συνιστώ να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε το κουδούνι για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σας ενημερώνουμε και να σας εμπνέουμε. Τώρα ας προχωρήσουμε. Σημάδι 5. Επίμονος βήχας ή συρριγμός που δεν υποχωρεί. Ένας βήχας που δεν σας αφήνει ήσυχους, ειδικά ένας που συνοδεύεται από λευκό ηρώς χρώμα, είναι ένα άλλο σημάδι που οι γιατροί αναζητούν όταν υποψιάζονται καρδιακά προβλήματα. Πολλοί άνθρωποι αγνοούν έναν επίμονο βήχα, αποδίδοντάς το σε αλλεργίες, κρυολόγημα ή ακόμα και ξηρό αέρα στο σπίτι. Αλλά όταν η καρδιά σας αρχίζει να παρουσιάζει δυσλειτουργία, μπορεί να συσσωρευτεί υγρός στους πνευμονές σας, οδηγώντας σε επίμονο βήχα ή συρριγμό όταν αναπνέετε. Αυτό δεν είναι απλώς μια εποχική ενόχληση. Μπορεί να είναι ένα λεπτό αλλά σημαντικό σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά κάτω από την επιφάνεια. Σκεφτείτε την εμπειρία της φίλης μου Αϊρίνη, που ήταν 79 ετών και ζούσε στο Μιζούρι. Η Αϊρίνη ήταν πάντα υγιής, οπότε όταν άρχισε να βύχει καθημερινά και να αγωνίζεται με ένα γαργάλιμα στο στήθος της, σκέφτηκε ότι ήταν απλώς το άσθμα της που την ενοχλούσε. Δοκίμασε φάρμακα χωρίς συνταγή και άλλαξε ακόμη και τα κλινοσκεπάσματά της, αλλά τίποτα δεν βοήθησε. Μόνο όταν παρατήρησε ότι ο αστράγαλος της πρίστηκε και άρχισε να νιώθει δύσπνοια, ο γιατρός της συνδύασε τα στοιχεία. Ο βήχας της δεν προερχόταν μόνο από τους πνευμονές της, αλλά από την αδυναμία της καρδιάς της να ανταποκριθεί. Οι γιατροί αποκαλούν αυτό καρδιακό βήχα. Συνήθως επιδεινώνεται όταν είστε ξαπλωμένοι ή μετά από σωματική δραστηριότητα. Ο βήχας μπορεί να ακούγεται ξηρός ή να παράγει αφρόδι, μερικές φορές ροζ χρώματος βλένα, ένα σημάδι ότι τα μικροσκοπικά αιμοφόρα αγγεία στους πνευμονές σας διαρρέουν υγρό. Μπορεί επίσης να παρατηρήσετε έναν ήχο κροτάλισμα όταν παίρνετε βαθιά ανάσα ή μια αίσθηση ότι δεν μπορείτε να πάρετε αρκετό αέρα. Είναι λάθος να αγνοήσετε αυτόν τον βήχα. Ενώ πολλοί βήχες είναι ακίνδυνοι, ένας επίμονος βήχας που επιμένει και επιδεινώνεται όταν ξαπλώνεται συνοδεύεται από πρίξιμο και δύσπνοια, απαιτεί άμεση ιατρική φροντίδα όταν η αιτία είναι καρδιακή ανεπάρκεια. Η θεραπεία της καρδιάς, και όχι μόνο του βήχα, μπορεί να φέρει ανακούφιση και να αποτρέψει πιο σοβαρά προβλήματα. Εάν έχετε βήχα που δεν υποχωρεί, ειδικά εάν συνοδεύεται από άλλα προειδοποιητικά σημάδια, ακούστε το σώμα σας και μην το θεωρείτε ως μια μικρή ενόχληση. Η καρδιά και οι πνεύμονες σας συνεργάζονται κάθε δευτερόλεπτο και οι αλλαγές στο ένα συχνά επηρεάζουν το άλλο. Η έγκαιρη παρέμβαση μπορεί να σημαίνει τη διαφορά μεταξύ μιας γρήγορης ανάρρωσης και μιας σοβαρής επιδείνωσης. Θυμηθείτε, το σώμα σας μιλάει με πολλούς τρόπους. Μερικές φορές ο βήχας είναι κάτι περισσότερο από βήχας. Είναι ένα σήμα από την καρδιά σας ότι χρειάζεται βοήθεια. Δώστε προσοχή, εμπιστευτείτε το ενστικτό σας και μην διστάσετε να αναζητήσετε απαντήσεις αν κάτι δεν σας φαίνεται σωστό. Η ευημερία σας το αξίζει. Σημάδι 6. Απώλεια όρεξης και ανεξήγητη ναυτία. Ένα από τα πιο εκπληκτικά και εύκολα παραβλέψιμα σημάδια της καρδιακής ανεπάρκειας είναι η ξαφνική απώλεια όρεξης ή η αίσθηση κορεσμού μετά από λίγες μόνο μπουκές φαγητού. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι οι αλλαγές στην όρεξη είναι απλώς μέρος της γύρανσης ή αποτέλεσμα του στρες, αλλά οι γιατροί γνωρίζουν ότι όταν η καρδιά αρχίζει να δυσκολεύεται, αυτό μπορεί να επηρεάσει σχεδόν κάθε μέρος του σώματός σας, συμπεριλαμβανομένου του στομάχου και του πεπτικού σας συστήματος. Ας σας πω για τον φίλο μου τον Τζέραλντ, ο οποίος είναι 80 ετών και ζει στο Τέξας. Ο Τζέραλντ αγαπούσε να μοιράζεται το πλούσιο πρωινό της Κυριακής με την οικογένειά του, αλλά άρχισε να παρατηρεί ότι δεν είχε πια όρεξη. Ακόμα και τα αγαπημένα του φαγητά του φαινόταν βαρετά και ένιωθε ναυτία ή φούσκωμα μετά από μια μικρή ποσότητα. Η οικογένεια του πίστευε ότι ήταν απλώς θέμα ηλικίας, αλλά ο γιατρός του αναγνώρισε αυτές τις αλλαγές ως μια λεπτή προειδοποίηση ότι η καρδιά του δεν παρέχει αρκετό αίμα στα πεπτικά του όργανα. Καθώς ισορρευόταν υγρό στην κοιλιά του,
ένιωθε κράμπες στο στομάχι και η ναυτία έγινε σχεδόν καθημερινός σύντροφος. Αυτή η απώλεια όρεξης δεν έχει να κάνει με τη δύναμη της θέλησης ή με αλλαγή στις γευστικές προτιμήσεις. Όταν η καρδιά δεν μπορεί να ανταποκριθεί, η ροή του αίματος προς το στομάχι και τα έντερα μειώνεται, καθιστώντας την πέψη αργή. Η συσσόρευση υγρών μπορεί επίσης να δημιουργήσει πίεση, οδηγώντας σε αίσθημα πληρότητας, ναυτία ή ακόμα και έμετο. Μερικές φορές μπορεί να παρατηρήσετε απροσδόκητη απώλεια βάρους, έλλειψη ενδιαφέροντος για το φαγητό ή μια γενική αίσθηση ότι το φαγητό έχει γίνει δυσάρεστο. Οι γιατροί λαμβάνουν αυτό το σύμπτωμα σοβαρά, ειδικά όταν εμφανίζεται μαζί με άλλα όπως πρίξιμο, βήχας ή δύσπνοια. Είναι ένα κρυφό αλλά ισχυρό σημάδι ότι η καρδιά δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες του σώματός σας. Εάν εσείς ή κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο παρατηρήσετε ότι παραλείπονται γεύματα, τα παντελόνια γίνονται πιο φαρδιά χωρίς να το προσπαθείτε ή έχετε ναυτία χωρίς σαφή λόγο, είναι καιρός να μιλήσετε με τον γιατρό σας. Η αγνόηση αυτών των σημείων μπορεί να οδηγήσει σε κακή διατροφή, απώλεια μυϊκής μάζας και μια σπυροειδή πτώση της υγείας, αλλά η έγκαιρη διάγνωση σημαίνει ότι μπορείτε να λάβετε βοήθεια. Μερικές φορές, μια απλή αλλαγή στη φαρμακευτική αγωγή, μια μικρή τροποποίηση στη διατροφή σας ή μια πιο στενή παρακολούθηση κάνουν όλη τη διαφορά. Το φαγητό δεν είναι μόνο θέμα θερμίδων. Είναι θέμα τροφοδοσίας του σώματός σας με δύναμη, θεραπεία και χαρά στην καθημερινή ζωή. Αν εξακολουθείτε να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και θεωρείτε αυτές τις πληροφορίες πολύτιμες, παρακαλώ σχολιάστε με τον αριθμό 6 παρακάτω για να μου πείτε ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, σας συνιστώ να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε το κουδούνι για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σας ενημερώνουμε και να σας εμπνέουμε. Τώρα ας προχωρήσουμε. Είστε σε μια ξυλουργική, τελικές σκέψεις. Καθώς ολοκληρώνουμε αυτά τα 6 κρυφά σημάδια που αναζητούν οι γιατροί όταν υποψιάζονται ότι η καρδιά σας μπορεί να έχει πρόβλημα, θέλω να θυμάστε ότι η γνώση είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία που έχετε. Η έγκαιρη αναγνώριση αυτών των προειδοποιητικών σημάτων μπορεί να κάνει τη διαφορά για την υγεία, την ανεξαρτησία και την ηρεμία σας. Κάθε σύμπτωμα που συζητήσαμε σήμερα μπορεί να φαίνεται μικρό ή εύκολο να εξηγηθεί, αλλά όλα μαζί μπορούν να μας πούν μια πολύ μεγαλύτερη ιστορία για το τι συμβαίνει μέσα στο σώμα σας. Μην φοβάστε να μιλήσετε για τον εαυτό σας ή για ένα αγαπημένο σας πρόσωπο αν κάτι σας φαίνεται διαφορετικό. Εμπιστευτείτε το ενστικτό σας, παρακολουθήστε τις αλλαγές και μην διστάσετε να κάνετε ερωτήσεις στην επόμενη συνάντησή σας. Οι γιατροί βασίζονται σε όσα τους λέτε και εσείς είστε ο καλύτερος υποστηρικτής του εαυτού σας. Είτε πρόκειται για πρίξιμο, δύσπνοια, κόπωση, επίμονο βήχα, ξαφνική αύξηση βάρους ή απώλεια όρεξης, κανένα από αυτά δεν είναι απλώς μέρος της γύρανσης αν είναι καινούρια, ανεξήγητα ή επιδεινώνονται. Πάρτε αυτά τα σημάδια στα σοβαρά, αλλά μην τα αφήσετε να σας φοβήσουν. Αντίθετα, αφήστε τα να σας εμπνεύσουν να είστε προληπτικοί, να παραμένετε ενημερωμένοι και να συνεργάζεστε με την ομάδα υγείας σας για τη φροντίδα της καρδιάς σας. Υπάρχει δύναμη, γνώση και θάρρος στο να αντιμετωπίζετε αυτές τις πραγματικότητες με θάρρος. Όσο περισσότερα γνωρίζετε, τόσο περισσότερα μπορείτε να κάνετε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας και να απολαύσετε τις μέρες που έρχονται. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε σήμερα. Θα χαρούμε να ακούσουμε τη γνώμη σας. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και μοιραστείτε ένα πράγμα που μάθατε σήμερα και πώς σκοπεύετε να το χρησιμοποιήσετε στη ζωή σας. Οι σκέψεις σας είναι σημαντικές για εμάς, οπότε μην διστάσετε να τις μοιραστείτε. Η ανάγνωση των σχολείων σας μας δίνει μεγάλη όθηση και ενθάρρυνση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, παρακαλώ κάντε like, εγγραφείτε και μοιραστείτε το. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σας ενημερώνουμε και να σας εμπνέουμε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και ανυπομονούμε να σας δούμε στο επόμενο βίντεο.